Καλησπέρα. Αν είστε από εκείνους που πιστεύουν ότι ο ήχος χωρίζεται σε hi-fi και high-end, δηλαδή σε προσιτές οικονομικές συσκευές που φτάνουν μέχρι ένα σημείο και αστρονομικές τιμές από την άλλη πλευρά στο high-end, απρόσιτες, πολύ δύσκολες αποκτήσεις, μεγάλες σε μέγεθος, με λίγα λόγια αντικείμενα ονείρου, τότε μάλλον δεν γνωρίζετε την Gold Note, την ιταλική εταιρεία που έχουμε σήμερα εδώ μπροστά μας και για την οποία θα μιλήσουμε, η οποία έρχεται να γεφυρώσει στην ουσία το hi-fi και high-end, παρουσιάζοντας μεταξύ άλλων συσκευές οι οποίες έχουν προσιτή τιμή, αλλά πραγματικά παίζουν απίστευτα. Παίζουν σαν να ακούμε συσκευές γνήσιου high-end. Η Gold Note είναι μια εταιρεία ιταλική, το σλόγαν της είναι Suono Italiano, δηλαδή ιταλικός ήχος, και νομίζω αυτό από μόνο του δεν χρειάζεται εξηγήσει, παραπέμπει σε έναν ήχο μουσικό, σχετικά ζεστό. Η έδρα της είναι στη Φλωρεντία, την έχω επισκεφτεί. Εκεί βρίσκεται μια ομάδα πολύ ικανών, πολύ ταλαντούχων μηχανικών που πραγματικά φτιάχνουν συσκευές ήχου που κάθε φορά που τους παραλαμβάνουμε εδώ στην Ακουάν μας εκπλήσουν. Η εταιρεία ιδρύθηκε πριν αρκετά χρόνια από τον Μαουρίτσιο Ατερίνη και έχει ενδιαφέρον να πούμε λίγα λόγια για το πώς ιδρύθηκε. Η ομάδα των μηχανικών που σχεδιάζουν τις συσκευές που βλέπετε εδώ, στην αρχή της ζωής της εταιρείας σχεδίαζε συσκευές για εξωτερικούς συνεργάτες. Είναι δηλαδή πολύ πιθανό να έχετε σπίτι σας ένα πολύ ακριβό μηχάνημα οποιασδήποτε προέλευση, αλλά κυρίως ιαπωνικά ήταν εκείνη την εποχή, σχεδιασμένο από την ίδια ομάδα που σήμερα σχεδιάζεται Gold Note. Κάποια στιγμή αυτοί οι άνθρωποι ήταν τόσο ικανοί προφανώς στο να κάνουν αυτή τη δουλειά, η οποία είχε τόσο μεγάλη ζήτηση, που αποφάσισαν να φτιάξουν τη δική τους εταιρεία και να σχεδιάζουν με δικά τους μηχανήματα. Τα σχεδιάζουν εξαιρετικά τόσο σε ό,τι αφορά το οπτικό κομμάτι, όσο και σε ό,τι αφορά την επιλογή των components που έχει το καθένα μέσα και τον ήχο που τελικά αυτά παράγουν. Αντώνη, εδώ έχουμε δύο συστήματα αυτόνομα σχεδόν στην ουσία. Πριν πάμε σε αυτό, Νικόλα, θα ήθελα να πω ότι είσαι μια στήρευτη πηγή γνώσης για όλο το κομμάτι, ειδικά της Gold Note. Που την αγαπώ πολύ. Φαίνεται ότι την αγαπάς, με αβίαστη την όλη γνώση να την προσφέρουμε και στον κόσμο που μας βλέπει. Εδώ, όπως λες, έχουμε δύο ξεχωριστά συστήματα. Το ένα ψηφιακό, το άλλο είμαστε αναλογικά. Μας προσφέρει τη δυνατότητα η Gold Note ότι ο τελικός της ενισχυτής μπορεί να παίξει είτε στέρεο είτε ως μονοφωνικός, άρα πολύ εύκολα μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σύστημα με τον προενισχυτή μας που έχει ενσωματωμένο streamer και έναν τελικό ως στερεοφωνικό ή και δύο τελικούς ως μονομπλοκ. Άρα με λίγα λόγια αυτό που λες είναι ότι εδώ έχω δύο μονομπλοκ σε ένα πολύ μικρό σε συσκευασία σασί, σε εκτόπισμα σασί, και άρα όλο μου το σύστημα είναι αυτό που βλέπω εδώ. Και σε χρώμα το οποίο δύσκολα το συναντάει κανείς στον κόσμο του hi-fi πλέον, το χρυσό. Να το πούμε αυτό γιατί Ιταλοί είναι, άρα οι συσκευές, όλες τις συσκευές βγαίνουν στο χρυσό που βλέπετε εδώ, βγαίνουν σε ασημένιο και σε μαύρο. Αν ήμουν εγώ θα διάλεγα αυτό, αλλά δεν είναι όλα τα σπίτια το ίδιο. Το πιάνουμε από εκεί που το άφησες. Άρα εδώ έχω προενισχυτή streamer DAC και δύο τελικούς. Άρα έχω χαρακτηριστικά high-end, γιατί προφανώς το να έχω dedicated ενισχυτή αφοσιωμένο στο κάθε κανάλι μου προσφέρει τα ωφέλη τα οποία γνωρίζουμε στο διαχωρισμό καναλιών κτλ. Σε μια πολύ μικρή φόρμα, σε μια πολύ όμορφη σχεδίαση και αφήνω για το τέλος το καλύτερο που είναι η τιμή. Γιατί όλο αυτό εδώ το σύστημα που βλέπετε κοστίζει κάτω από 5.000 ευρώ ή περίπου 5.000 ευρώ. Άμα το ακούστε και δεν σας έχουμε πει πόσο κάνει και θα σας ζητήσουμε να μαντέψετε πόσο κάνει, σίγουρα θα αναφέρετε ένα νούμερο τουλάχιστον διπλάσιο από αυτό που μόλις σας είπα. Άρα το high-end δεν είναι απαραίτητα ένα σκαλοπάτι στην τιμή της αγοράς του ηχητικού εξοπλισμού μας. Aquí να ξέρουμε να επιλέγουμε. Σωστά. Νομίζω πριν περάσουμε να περιγράψουμε το δεύτερο μας σύστημα, να περιγράψουμε λίγο τον ήχο της Gold Note, γιατί είπα ιταλικός ήχος, εσύ δεν έχεις ακούσει την Gold Note, πλέον είσαι μαζί μας αρκετές εβδομάδες. Πώς φαίνεται ο ήχος της Gold Note? Συναισθηματικός ήχος. Συναισθηματικός. Είναι και το μότο της εταιρείας, αλλά ναι, είναι συναισθηματικός ήχος. Είναι ο ήχος της λάμπας που θα θέλαμε, αλλά δεν θα θέλαμε λάμπα. Ο Αντώνης το είπε πολύ καλά. Είναι ένας ήχος που εδράζεται κυρίως στις μεσαίες συχνότητες, χωρίς να του λείπει τίποτα από bass slam, για να χρησιμοποιήσω λίγο ορολογία
Αυτό το αφήνω σε σένα, Νικόλα. Την ορολογία. Δεν μ' άρεσε η ορολογία. Εγώ θέλω να μιλάω σαν καταναλωτής. Και εγώ προσπαθώ να μην τη χρησιμοποιώ, αλλά κάποιες φορές δεν βρίσκω άλλες λέξεις. Τέλος πάντων, έκταση χαμηλού, πολύ μεγάλη διαφάνεια, πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, αλλά ο ήχος της Gold Note βασίζεται στις μεσαίες συχνότητες. Και όπως ξέρουμε όλοι, οι μεσαίες συχνότητες είναι η καρδιά της μουσικής. Γιατί εκεί είναι τα πιάνα, εκεί είναι οι φωνές, εκεί είναι οι κύριες συχνότητες των φυσικών οργάνων, κιθάρες, φλάουτα κτλ. Άρα και το συναντάμε σε πάρα πολλές ιταλικές εταιρείες, νομίζω έχει να κάνει με τη φιλοσοφία του λαού. Είναι πολύ εκφραστικός ήχος. Είναι ζεστός ήχος, σχεδόν θυμίζει λαμπάτο ήχο και θα πω και κάτι το οποίο έχει ενδιαφέρον. Οι τελικοί αυτοί ενισχυτές έχουν ένα κουμπάκι από πίσω το οποίο αλλάζει το damping factor, δεν θα επεκταθώ εδώ το τι είναι το damping factor, επηρεάζει τον ήχο τους και τον μετατρέπει από πιο ακριβή, που θυμίζει περισσότερο solid state, σε πιο μεστό, λίγο πιο έτσι μελωμένο να το πούμε, που θυμίζει πιο πολύ λαμπάτο. Άρα κανείς έχει με το πάτημα ενός κουμπιού δύο διαφορετικές ηχητικές αποχρώσεις, το οποίο και αυτό είναι μια καινοτομία. Πάμε στο δεύτερο σύστημα. Το δεύτερο σύστημα πλέον μπαίνουμε στον αναλογικό ήχο με ένα εξαιρετικό phono stage, στο οποίο μας δίνει τη δυνατότητα η Gold Note για εξωτερικό τροφοδοτικό. Οπότε πολύ εύκολα, παίρνοντας το phono stage της επιλογής μας, αυτό που προσφέρει τέλος πάντων η Gold Note, να μπορούμε σε δεύτερο χρόνο να το αναβαθμίσουμε. Επιπλέον, με πολύ ακουστά αποτελέσματα. Και εδώ να μείνουμε λίγο, γιατί αυτό το επιμένει πάρα πολύ και ο Μαουρίτσιο Ετερίνη, ο ιδρυτής που είπαμε της Gold Note και η εταιρεία, στη δυνατότητα που δίνει στους πελάτες της να μένουν μες στην Gold Note και να υπάρχει ένα upgrade path, δηλαδή να μπορώ να ανέβω από τη συσκευή μου βήμα-βήμα, προσθέτοντας συσκευές οι οποίες κάνουν τη διαφορά. Γιατί ένα εξωτερικό τροφοδοτικό κάνει μια πολύ μεγάλη διαφορά σε ένα phono stage? Γιατί προφανώς πλέον δεν έχω τροφοδοσία μέσα στο ίδιο σασί και τον όποιο θόρυβο αυτή παράγει. Έχω μια πολύ ισχυρότερη ανεξάρτητη τροφοδοσία και για να το πω σε απλά ελληνικά, αυτό που παίρνω προσθέτοντας το εξωτερικό τροφοδοτικό στο γνωστό PH10, σε όσους το ξέρουν της Gold Note, είναι ένα πολύ μεγαλύτερο sound stage, ένα πιο καθαρό ήχο και ένα πολύ χαμηλότερο noise floor. Αλλά και από μόνο του, Αντώνη, το PH10, εγώ νομίζω η σωστή έκφραση εδώ είναι giant killer. Δηλαδή ο φωνέας των γιγάντων. Είναι ένα phono stage που κοστίζει περίπου 2.000 ευρώ και που νομίζω ότι για να βρεις καλύτερο ήχο πρέπει να πας τουλάχιστον στις 5. Δεν ξέρω να συμφωνείς μαζί μου. Συμφωνώ σε αυτό απόλυτα. Μας δίνει και την δυνατότητα να το γυρίσουμε κιόλας. Να συνδέσουμε δύο κεφαλές. Να συνδέσουμε δύο κεφαλές και έξοδο balance. Πολύ σημαντικό. Με XLR. Πολύ σημαντικό. Όπως επίσης έχει άπειρη δυνατότητα σε ό,τι αφορά την ευελιξία του να υποδεχτεί οποιαδήποτε κεφαλή, οποιαδήποτε ομική αντίσταση, εννοείται με MMC. Πολύ gain, δηλαδή για το μέγεθός του, το gain το οποίο σου δίνει η Gold Note εδώ καλύπτει ακόμα και πολύ χαμηλόβολτες κεφαλές. Άρα στην ουσία με λίγα λόγια, με αυτό το φόνο σχεδόν ό,τι κεφαλή και να έχω επιλέξει να έχω σπίτι μου, μπορώ να την παίξω ιδανικά. Άρα εδώ, Αντώνη, έχουμε ένα αναλογικό σύστημα με το φόνο μου, το τροφοδοτικό του και τον ενισχυτή που εδώ το χρησιμοποιούμε σαν ολοκληρωμένο ενισχυτή. Ενώ εδώ έχω δύο μονομπλοκ, left-right και ένα jack streamer προενισχυτή. Ακριβώς. Και με τι αποφάσισαμε να τα δείξουμε εδώ πέρα έτσι έσω στατικά? Με το καινούριο ηχείο της Sonus Faber, το Concertino. Τη γενιά 2 του Concertino, τη δεύτερη γενιά. Και γιατί το επιλέξαμε αυτό το ηχείο να το δείξουμε δίπλα στα Gold Note? Ένα, για τη μινιμαλιστική μικρή του φόρμα, δηλαδή ένα σχετικά μικρό, όπως βλέπετε, ηχείο, το οποίο εύκολα και αυτό, όπως και τα Gold Note που είναι half size το καθένα, μισό μέγεθος από ό,τι ένα κανονικό component, τοποθετείται είτε στη βάση του που είναι πανέμορφη, είτε σε μια βιβλιοθήκη. Αλλά ο δεύτερος λόγος είναι ότι και αυτό το ηχείο παίζει αυτό που λέμε πολύ πάνω από τα λεφτά του. Δηλαδή σε ένα κόστος κοντά στις 4.000 ευρώ που έχει, αν το ακούσει κανείς, θα νομίζει ότι ακούει ένα ηχείο των 10. Άρα είναι ένας ιδανικός σύντροφος και ο ήχος του είναι πάλι ιταλικός, ζεστός ήχος. Ένας ιδανικός σύντροφος για τις συσκευές της Gold Note που έχουμε σήμερα μαζί μας. Και σε μια συζήτηση που είχαμε πριν, Νικόλα, ίσως το πώς θα ήθελα να τα δω εγώ αυτά τα μηχανήματα. Θα μου άρεσε και η εικόνα απλώς ότι μπαίνω σε ένα δικηγορικό γραφείο ίσως ή σε ένα ιατρείο, όπου δεσπόζουν λιτά με το χαρακτηριστικό σχεδιασμό, τον ιταλικό σχεδιασμό, πάνω σε μια ωραία επιφάνεια. Άρα δεν θα τα έκρυβες. Όχι, για κανένα λόγο. Με τα δύο αυτά ηχεία, γιατί να τα κρύψεις?
Μάλλον θα τα φώτιζα κιόλας. Συμφωνούμε απολύτως. Άρα, με λίγα λόγια, εδώ ερχόμαστε να γεφυρώσουμε ή μάλλον να σβήσουμε τις διαχωριστικές γραμμές μεταξύ hi-fi και high-end, γιατί έχουμε κόστος και φόρμα σχετικά προσιτή, αποτέλεσμα πολύ ψηλό, και ερχόμαστε και να εξαλείψουμε μια μόνιμη αντίρρηση πολλών ανθρώπων, και την ακούω γιατί είναι πολύ φυσιολογική, την έχουμε όλοι μας σπίτι μας, το θέμα του χώρου και το θέμα της αισθητικής. Είναι σχετικά μικρά, μπαίνουν οπουδήποτε και είναι πανέμορφα.